Go Bulldogs! Ο Θήμιος που παίζει αριστερά, Oh, his hand, on his hand, on his hand! On his hand! 1 for 1! Εδώ το κρατάω. Τον ουρανίσκο μαρά. Παράκα, αν έχεις παίξει έξω δεν μπορείς να κάτσεις να βλέπεις. Στο πακ, στο πακ. Μην τουρλώνεις το κολλή σου. Τουρλωμένη. Τουρλοκολλού. Come on guys, do it up. Έλα μωρή Λου. Γατόπαρο. Τι πήγε τώρα να δώσει, δηλαδή δεν κατάλαβα. Ο Κώστας τι κάνει πίσω. Με το Μάρκο. Δεν μιλάτε! Υπάρχουνε ρε. Ό,τι κάνουνε. Κοιμούνται, ο ένας δεν παίζει ο Μάρκο. Έλα εντάξει. Δεν το πετυχαίνεις αυτό έτσι. Προχώρα, άιντε. Ό,τι δουλειά εγώ κάνω, άιντε. Μπράβο ρε. Excellent. Στο διαιτητή το λες. Πολύ καλά αυτή. Αρκετά ήταν. Το μικρό παιδί. Το μικρό παιδί πιο στη γωνία από εκεί.